πλέον δεν θα μπορούσε να διαφορήσει μπροστά στο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζει εδώ και μία εβδομάδα η πλειοψηφία των κατοίκων της πόλης από την έλλειψη νερού λόγω της εισρωής πετρελαίου στο δίκτυο υδροδότησης. Αυτό το δυσάρεστο και άκρως επικίνδυνο περιστατικό με το νερό της Ζακίνθου αποδεικνύει πόσο ευάλωτοι είμαστε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Στη Ζάκυνθο, που οι κλιματικές συνθήκες με τις συχνές βροχοπτώσεις ευνοούν την αποταμίευση νερού, στη Ζάκυνθο που πέφτουν εκατομμύρια χιλιάδες ευρώ, το νερό μας είναι είδος σε έλλειψη και το δίκτυο ίδρευσης σε άθλια κατάσταση. Ο βουλευτής Ζακίνθου, κ. Ακτύπης, σε πρόσφατη δήλωσή του σε τοπικό ραδιόφωνο, μας λέει πως είναι λογικό να υπάρχει γκρίνια. Γκρίνια δηλαδή είναι η ταλαιπωρία που τραβούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι εδώ και μία εβδομάδα και ποιος ξέρει για πόσο ακόμα. Τι σημαίνει λοιπόν για τον κύριο Ακτύπη και την κυβέρνηση η κήρυξη έκτακτης ανάγκης άραγε? Κανείς δεν έχει καταλάβει, καθώς δεν έχει ενισχυθεί το νησί με ειδικούς από τα αρμόδια υπουργεία για την άμεση αποκατάσταση του δικτύου και την προμήθεια των κατοίκων με νερό και δεν έχουν δοθεί ακόμη οδηγίες για τον καθαρισμό των τεπόζιτων και σωληνώσεων και δεν έχουν καταμετρηθεί οι ζημιές στα νοικοκυριά για να δοθούν αποζημιώσεις. Η κατάσταση έχει ξεφύγει καιρό τώρα με το άθλιο νερό που μπαίνει στα σπίτια μας και τώρα πλέον έφτασε στο προχώρητο. Το νερό είναι υπέρτατο κοινωνικό αγαθό και η απρόσκοπτη πρόσβαση όλων σε αυτό είναι δικαίωμα και επιτέλους να καταλάβουν όλοι ότι τίθεται ζήτημα δημόσιας υγείας όχι μόνο τώρα αλλά εδώ και πάρα πολύ καιρό. Απαιτούμε εδώ και τώρα να δοθεί δωρεάν νερό στους κατοίκους, να επιταχτούν γι' αυτό το σκοπό όλες οι ιδιωτικές υδροφόρες, καθώς οι κάτοικοι, αν και αιτούνται για τη δωρεάν λήψη νερού, δεν έχουν πάρει από τα συνεργεία ΔΕΙΑΣ και Δήμου, ενώ υπάρχουν καταγγελίες για εξυπηρετήσεις σε γνωστούς, με αποτέλεσμα να έχουμε στο νησί πολίτες δύο ταχυτήτων, τη στιγμή που την νοικοκυριά εν μέσω έξαρσης ιώσεων και με ένα νερό που ήδη ευνοούσε μούχλα και μικροοργανισμούς, να κινδυνεύουν άνθρωποι από ασθένειες αφού ούτε καζανάκι δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν. Απαράδεκτες καταστάσεις στη Ζάκυνθο του 2024. Η Ένωση Συλλόγων Γονέων των Μαθητών Ζακίνθου συν της άλλης απαιτεί οδηγίες για τον σχολαστικό καθαρισμό και αντικατάσταση των δεξαμενών ίδρευσης των σχολείων στα οποία έχει ανακύψει πρόβλημα. Να διανεμηθεί καθαρό νερό σε όλα τα σχολεία με ασφάλεια και με όλα τα μέτρα υγιεινής, αλλά και στα νοικοκυριά της πόλης χωρίς κόστος. Η ΔΕΙΑΣ και η Δημοτική Αρχή να αναλάβουν εξ ολοκλήρως το κόστος του καθαρισμού και της αντικατάστασης των δεξαμενών όπου χρειάζεται σε σχολεία και νοικοκυριά, αλλά και της διανομής του νερού. Σε όλα τα σχολεία του νησιού να γίνουν τεχνικοί έλεγχοι και επανέλεγχοι από εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό σχετικά με την ποιότητα του νερού που χρησιμοποιείται στις εγκαταστάσεις τους. Επιτέλους, αποκλειστικά δημόσιο δίκτυο νερού που θα παρέχει καθαρό τρεχούμενο νερό όλο το 24ωρο σε όλο το νησί. Να θυμόμαστε πάντα ότι μόνο ενωμένοι μπορούμε να διεκδικήσουμε όσα μας αξίζουν για τα παιδιά μας και για το μέλλον τους.